Παιδιά, βλέπουμε live τσουνάμι εδώ. Μαλάκα! Τσουνάμι, Παιδιά, τσουνάμι. Παιδιά, γρήγορα. Τώρα είναι πάνω το σκαλό της τράπεζας, εγώ γίνει πουτάνα. Δεν κάνω πλάκα. Πω, έλος, θα τραχτούμε ρε. Ένα έγκλημα αυτό που έγινε. Παιδιά, τσουνάμι, πραγματικά αυτό το πράγμα δεν είναι. Δεν έχει ξαναγίνει το. Πω, αν είναι δυνατόν. Τσουνάμι, πραγματικά τι άλλο θα ζήσουμε εδώ πέρα. Τι άλλο θα ζήσουμε. Πω. Αν είναι Καρδιά μου, είναι στο μάξι. ναι. Είναι το μάξι μου. Μάνα, πατέρας, ξέρεις μαζί, τη Φωτεινή. Πραγματικά. Προσπαθώ να πάρω το παλιό. Τώρα γιατί, τι είναι τώρα. Τσουνάμι. Ο Γιάννης είναι Θα κατέβει. Θα κατέβει. Ο Γιάννης είναι στο πρώτο, ο Γιάννης υπάρχει ένα θέμα. Εγώ αυτή τη στιγμή είμαι πάνω στα σκαλιά. Ναι, είμαι στο